cross country έκδοση Ζακυνθινή και με φόρα τρέχει και... Μπράβο! Εδώ είναι ο Σάκης σε μια διαδρομή, ειδική διαδρομή, πίνει από τη μεγάλη κατηφόρα. Και αυτό είναι ένα πέταγμα από το Σάκη το βου. Με τον εξοπλισμό, το Super Wawa, το γαντικό, το κράνος. Okay. Wow. Πολύ μεγάλη δεν θα δώσε γκάζι, πίτα, τέρμα το γκάζι. Άρα λέμε τι. Είναι πιο ελαφρύ το δικό σου απ' τ' άλλη. Έπιασε. Αν ξέρεις... Να κόψω το χώμα. Πήδηξα λίγο, Ναι μωρέ, εντάξει. Χειροκρότημα δεν έχει. Ωραία, τι φορά πήρε τώρα. Αλλού. Τι χάγεις εσύ, το πιάσεις καλά. Σου φυγά. Άκυρο, ναι. Δεν σε πρόλαβα καθόλου. Δεν πειράζει. Θα βγάλω και από την κάμερα. Θα κόβω στο πλάσμα. Δίνε μωρέ. Το έχασα. Τι χάνει. Έφυγε το πόδι μου. Δεν παθαίνεις τίποτα. Όχι, έφυγε το πόδι από το πετάκι. Δεν μπορείς να το βάλεις. Αν δώσεις ένα φίλο μου και οι τρεις εμείς θα Και μου άρεσε πάνω στο δέντρο. Τι κάνεις εκεί βρε. Να το τραβάς κάμετα. Έχει και πετάλι. Δεν προλάβει να το πω. Μπράβο. Θα το γάρει. Πώς περνάς εκεί πάνω. Έτσι να την πιάσεις, ναι. Πώς θα πάνε ρε πόρτα. Έλα ρε. Εσύ. Γεια σου Μαρία. Γεια σου Χαρή. Παρένθεση ράπου. Κάτσε να το βγάλω εγώ που ξέρω. Ναι, εκεί θα μου. Κοκκινούλι. Ωραίος.